Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ παράξενο. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει στο YouTube, αλλά νομίζω λέγεται βίντεο. Σήμερα το θέμα μας του βίντεο είναι η γάτα στον δρόμο. Όχι. Είναι One Direction. Όχι. Είναι ο Justin Bieber. Yeah! Πιο βλάκα δεν υπάρχει. Τέλος πάντων. Νούμερο 1. Πίνει ναρκωτικά. Νούμερο 2. Πίνει κοκαίνη. Νούμερο 3. Πίνει πορτοκαλάδες. Και τώρα που έχει γίνει και καράφλας είναι σαν βλάκας. Μυρίζουν τα χέρια μου κιμά. Φτιάχνα και φτεδάκια. Bye!